προχωρήσουμε στον καθηγητή Αστρονομίας και Αστροφυσικής του Τμήματος Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και των βασικών ερευνητών του μηχανισμού των αντικειθήρων, τον κύριο Ιωάννη Σιραδάκη, ο οποίος θα μας αναπτύξει το θέμα «Ο μηχανισμός των αντικειθήρων, η ιστορία, η μελέτη και η χρήση του μηχανισμού». Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που γνωρίζω κάποιους δημάρχους νήσων μας. Δυστυχώς έμαθα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Βεβαίως. Και εφόσον βέβαια γνωρίζετε τον Δήμαρχο Σίμης, θα ήθελα να του δώσω τα χαιρετίσματά μου και τις ευχαριστίες μου, γιατί προφανώς ο Δήμαρχος Κηφείρων και ο Δήμαρχος Σίμης είναι οι κοντινότεροι δήμαρχοι σε αυτή την ομιλία, σε αυτή την εκδήλωση. Εκτός από τον κύριο Ευσταθίου, βλέπω εδώ κοντά μου, βλέπω την Μαργαρίτη την Αναστασίου, η οποία τελείωσε το διδακτορικό της πριν από λίγους μήνες για τον μηχανισμό των αντικειθήρων. Βλέπω τον Αλέξανδρο του Πασχακούλη. Τα ομοιόμετρα του μηχανισμού οφείλονται στον Αλέξανδρο, ο οποίος δούλευε υπό την αιγίδα του κυρίου Ευσταθίου. Βλέπω τη Μάγδα την Νικολή, η οποία έχει σπουδάσει τις εφημερίδες του 1900-1901 και μέχρι το 1906, διαβάζοντας περίπου, πιστεύω, 2.000 φύλλα. Και θέλω να ευχαριστήσω και όλους εσάς που είστε εδώ πέρα και έχετε την υπομονή να ακούσετε όλα αυτά τα οποία θα σας πούμε. Βεβαίως, μετά την ομιλία του κύριου Κακαβάτη, τι να σας πω εγώ. Παρ' όλα αυτά, έχω μερικά πραγματάκια τα οποία ίσως είναι ενδιαφέροντα. Πολλά από αυτά θα τα πάω γρήγορα, γιατί με κάλυψε ο κύριος Κακαβάς. Πολύ γρήγορα επαναλαμβάνω. Ναι, μπορεί να κλείσει τα φώτα, δεν μου χρειάζεται τα φώτα. Δεν έχω κάτι να διαβάζω. Εδώ μπορώ να βάλω λίγο πιο ισχυρά μονάχα στον υπολογιστή μου, είναι λίγο πιο φωτεινός. Ωραία. Έτσι λοιπόν, ο μηχανισμός των αντικειθήρων, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Κακαβάς, ήταν ένας υπολογιστής, υπολόγιζε αστρονομικά δεδομένα, με ακρίβεια τη θέση του ήλιου και της σελήνης και τα αποτελέσματα τα έδινε σε επιστημονικές κλίμακες, έτσι ώστε μπορεί κανείς να εξάγει ποσοτικά αποτελέσματα και όχι απλώς σε μία εικόνα ή κάτι όμορφο, μία σφαίρα που να γυρίζει ή κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το μετρήσουμε ποσοτικά. Έτσι λοιπόν, όταν κανείς δίνει αποτελέσματα ποσοτικά, μπορεί να κάνει και προβλέψεις, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Κακαβάς. Έτσι λοιπόν, υπολόγιζε τη θέση του ήλιου και της σελήνης με ακρίβεια και όταν συμβεί αυτό, γνωρίζουμε αμέσως πώς θα υπολογίσουμε, μπορεί να προβλέψουμε εκλήψεις. Για παράδειγμα, όταν η σελήνη και ο ήλιος βρίσκονται αντιδιαμετρικά από τη γη μας, δηλαδή τα τρία σώματα σε ευθεία γραμμή, εάν η σελήνη που περιφέρεται γύρω από τη γη μας μπει ανάμεσα στον ήλιο και στη γη, τότε έχουμε μια ηλιακή έκλειψη. Αν αντίθετα είναι από την άλλη μεριά, με τη γη ενδιάμεσα, τότε εδώ στη γη μας εμποδίζει το φως του ηλίου να φτάσει στην επιφάνεια της σελήνης και τότε έχουμε σεληνιακές εκλήψεις. Τις υπολόγιζε αυτές ο μηχανισμός των αντικειθήρων. Επίσης, ακούσατε ήδη πως έδινε είχε πάνω του ένα ημερολόγιο των Ολυμπιακών Αγώνων, των Πυθίων, των Εμένων και των Ισθμίων. Και περιέργως είχε και τα Νάια, που ήταν οι αγώνες του ναού στη Δοδόνη. Επομένως, είχε και κοινωνικό έργο ο μηχανισμός των αντικειθήρων. Και για ποιο λόγο, τι σχέση έχουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, για παράδειγμα, με την αστρονομία. Η τέλεσή τους ξεκινούσε τη δεύτερη πανσέλινο, το δεύτερο φεγγάρι που θα λέγαμε σήμερα, μετά το ηλιοστάσιο το θερινό, μετά τις 21 Ιουνίου, μετά το καλοκαίρι που θα λέγαμε δηλαδή. Έτσι λοιπόν, ο μηχανισμός ήταν σίγουρα κάτι πάρα πολύ πολύπλοκο και γι' αυτό ο κατασκευαστής, ο οποίος προφανώς δεν ήταν και χειριστής, είχε εγκαταστήσει ένα ολόκληρο εγχειρίδιο χρήσεως. Θα σας δείξω τμήματα αυτού, με τα οποία βοηθούσε μάλλον τον χειριστή να καταλάβει τις λειτουργίες του μηχανισμού. Ας πάμε πίσω περίπου 2.000 χρόνια.
μεταξύ 85 και 68 π.Χ. ένα καράβι, μια τεράστια ολκάς, όπως μου είπε ο Μπρέναν Φόλεϊ, ο οποίος έχει βουτήξει σε πολλές περιοχές της Μεσογείου, πρόκειται για τον Τιτανικό της εποχής του. Δηλαδή το θεωρεί είναι το μεγαλύτερο ναυάγιο που έχει δει ποτέ και θεωρεί πως είναι ίσως το μεγαλύτερο πλοίο που κυκλοφορούσε στα νερά της Μεσογείου την εποχή αυτή. Είναι αρχαιολόγος και βεβαίως δίτης και αυτός. Έτσι λοιπόν το καράβι αυτό, το οποίο δεν τα κατάφερε τελικά, αλλά δυστυχώς βυθίστηκε έξω από τα Αντικύθυρα, όπως ήδη έχει περιγραφεί, ήταν φορτωμένο με τα έργα τέχνης που τόσο ωραία έδειξε ο διευθυντής του Αρχαιολογικού Μουσείου, ο αναπληκτής διευθυντής, και ερχόμαστε τώρα περίπου 2.000 χρόνια αργότερα, 1.900 χρόνια αργότερα, όταν δύο σφουγγαράδια ξεκινάνε από τη Σίνη, περνώντας προς την Βόρεια Αφρική για να μαζέψουν σφουγγάρια, είτε μια τρικυμία, είτε επειδή έπρεπε να κάνουν μια στάση, έριξαν άγκυρα στον ποταμό, στο λιμανάκι των Αντικυθύρων. Και για κάποιο λόγο, ο πιο σημαντικός δίτης, ο Ηλίας Λυκοπάντης, φωτογραφία που μας έδωσε μια εγγονή του στη Ρόδο πριν από λίγα χρόνια, βουτάει στη θάλασσα, βουτάει στο βυθό. Ίσως επειδή ήθελε να δοκιμάσει μια καινούργια στολή. Ίσως επειδή ήθελε να δείξει σε κάποιο νεαρό δίτη πώς χρησιμοποιείται μια στολή. Ή ίσως, το σενάριο που μου αρέσει καλύτερα, ήταν Μεγάλη Τρίτη του 1900 και του είπε ο Δημήτριος Κοντός, ο καπετάνιος του: «Ρε Ηλία, σε παρακαλώ, βούτυξε να πιάσει κανένα θαλασσινό να φάμε, χρονιάρα μέρα που είναι σήμερα». Έτσι λοιπόν βουτάει ο Ηλίας, ανακαλύπτει το ναυάγιο και μάλλον ανέβηκε πάνω ξανά, φόρεσε τη στολή του, βούτυξε κάτω και θαύμασε τα αντικείμενα τα οποία περιείχε το καράβι. Τώρα εδώ θα ήθελα να σας πω ότι βλέπετε, έχω γράψει πως ήταν η 4η Μαρτίου του 1900 με το Ιουλιανό ημερολόγιο, το οποίο τότε ίσχυε στην γη μας, στην Ελλάδα μας, στην πατρίδα μας. Με σημερινές ημερομηνίες ήταν 17 Τρίτου 1900, δηλαδή το Γρηγοριανό ημερολόγιο, 13 μέρες αργότερα. Η αλλαγή στη χώρα μας έγινε στις 15 Φεβρουαρίου του 1923. Εδώ πέρα έχω δύο φωτογραφίες από την εφημερίδα Εμπρός του 1923. Είναι 15η Φεβρουαρίου και 1η Μαρτίου. Και έχω πάρει ένα μικρό απόκομμα αυτό. Βλέπετε εδώ πέρα πως η υπαριθμό 9460, ο υπαριθμό 9460 εφημερίδα που ήταν λέει 15 Φεβρουαρίου, το 9461, το επόμενο τεύχος, ήταν 1 Μαρτίου. Έτσι λοιπόν μην ψάξετε να βρείτε ημερομηνίες μεταξύ 16 και Μαρτίου και 31 και 28 Φεβρουαρίου στις εφημερίδες τις παλιές, δεν θα τις βρείτε. Να προχωρήσω όμως, η στολή των διτών, όπως ξανά τη φωτογράφησα στη Σίνη, στο πολύ ωραίο μουσείο που έχουν, και βεβαίως θέλω να παρατηρήσετε ότι εκεί πέρα η ακτή είναι πάρα πολύ βραχώδης, όπως έδειξε και το φιλμ το οποίο είδατε στην αρχή. Μία μικρή ιστοριούλα που θα ήθελα να σας δώσω εδώ πέρα, και ίσως δεν την έχει ακούσει ο κ. Κακαβάς, ο οποίος ξέρει τα πάντα. Κύριε Κακαβάτο, είναι ποια η σχέση μεταξύ της κριτικής εξέγερσης του 1897 και της ανακάλυψης του ναυαγίου των Αντικυθύρων. Όπως ξέρετε, το 1897 επαναστάτησε η Κρήτη. Μετά από ένα διάστημα, ο ελληνικός στρατός, η κυβέρνηση έστειλε μετά από πίεση του λαού 4.000 στρατιώτες στην Κρήτη. Η επανάσταση αυτή τελικά είχε ανοιχές τέλος, τελείωσε, επέστρεψε τα στρατεύματα στην κυρίως Ελλάδα, αλλά για γραφειοκρατικούς λόγους, όπως συμβαίνει και σήμερα, ξεχάστηκε ένας άνθρωπος στο νησί των Αντικυθύρων. Ήταν ο χειριστής ενός οπτικού τηλεγράφου, όπου ο ελληνικός στρατός είχε εγκαταστήσει στην Γραμμπούσα, στο ακροτήρι στην Κρήτη, στα Αντικύθυρα και στα Κύθυρα, όταν ο τουρκικός στόλος είχε εμπόδιζε πλέον οποιαδήποτε επικοινωνία μεταξύ της κυρίως Ελλάδας και της Κρήτης. Έτσι λοιπόν, με αυτή τη βοήθεια ενός δούλευε σαν συμμεταμόρφωση με ένα καθρέφτη, μεταφερόταν οι ειδήσεις. Πέρασε λοιπόν καιρός, πέρασε αρκετός καιρός, τα πάντα είχαν έρθει στη θέση τους, όταν ξαφνικά από το καψάλι των Κυθύρων, στα νότια Κύθυρα, βλέπουν να λειτουργεί ο οπτικός τηλέγραφος και να τους συζητάνε επιμόνως επικοινωνία. Βρέθηκε κάποιος που μπορούσε να διαβάσει σήματα και έδωσαν το σήμα πως πολύ ωραία, μπορείτε να μας πείτε τι θέλετε, και ήταν η πρώτη
ανακοίνωση της ανακάλυψης του ναυαγίου των Αντικηθήρων, η οποία βεβαίως αμέσως μεταδόθηκε με σύρμα αυτή τη φορά στα Κύθυρα, στην Αθήνα, στο Υπουργείο Παιδείας που ήταν υπεύθυνο για τον πολιτισμό αυτή την τότε. Εκεί πέρα όμως, αφού εξέτασαν το βιογραφικό του τηλεγραφητή, το απέρριψαν ως προϊόν κρασοκατάνοιξης. Έτσι λοιπόν έγινε γνωστό πολύ αργότερα στην Ελλάδα, στην Υπουργείο, η καταπληκτική αυτή ανακάλυψη των σημειακών σουγκαράδων. Τα πρώτα, καταρχήν τα αρχαιολογικά ευρήματα είχαν μεταφερθεί στο Υπουργείο, βέβαια δεν χωρούσαν με τίποτα, μεταφέρθηκαν στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, όπου κρίμα όσοι δεν είδατε αυτή την καταπληκτική έκθεση που οργανώθηκε εκεί, και βλέπετε πέρα είναι τα γάλματα, το είδε πολλές φορές. Και βλέπετε αυτό το οποίο εννοούσε ο κύριος και στο βίντεο και ο κύριος Καταβάς το είπε. Τμήμα αυτού, το αριστερά όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ καθαρό, δεν έχει υποστεί την επίθεση των μικροοργανισμών της θαλάσσης. Γιατί ήταν ηχωμένο μέσα στη λάσπη και στην άμμο του βυθού. Ενώ το υπόλοιπο βεβαίως έχει διαβρωθεί. Θα προχωρήσω γρήγορα για τον φιλόσοφο, δεν θα πω τίποτα, θα ακούσετε πάρα πολλά για τον Πάρη ή Περσέα. Είδατε καταπληκτικά σκεύη, κοσμήματα και βεβαίως προς τη τιμήν τους οι σημειακοί σφουγγαράδες, οι οποίοι λειτούσαν στα 50 μέτρα με αυτόν τον πρωτόγονο, την πρωτόγονη στολή δίτη που είχαν. Και όταν ρώτησα ξανά τον κύριο Φόλεϊ, ο οποίος πιστεύω είναι από τους πιο δεινούς δίτες που διαθέτουμε, μα πώς είναι δυνατόν να βλέπουν εκεί πέρα, και εφόσον δεν έχουν φακούς. Και εγώ κάνω scuba diving, στα 20 μέτρα χρειάζομαι φακό για να μπορέσω να βλέπω. Μου είπε πρώτον, είναι τα καθαρότερα νερά της Μεσογείου. Και δεύτερον, αυτό που έκαναν οι σημειακοί σφουγγαράδες δεν ήταν απλώς καταπληκτικό, ήταν ηρωικό. Και πραγματικά έτσι ήταν. Ένας εξ αυτών, ο Γεώργιος Κρητικός, πέθανε στην ασθένεια των δυτών που δεν την γνωρίζαν τότε καλά, και άλλοι δύο έμειναν παράλληλοι για όλη τους τη ζωή. Ο τύπος άρχισε να γράφει για το ναυάγιο και για το μηχανισμό. Η κυρία Νικολή που ανέφερα προηγουμένως έχει ψάξει εφημερίδες της εποχής. Όλα αυτά τα αρχεία τα έχει δει κυρίως η κυρία Νικολή, μερικά έχω δει εδώ, και επίσης μερικά η Βασιλική Φράγκου, άλλη φοιτήτρια του Τμήματος Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Η πρώτη αναφορά για την έβρεση του ναυαγίου εμφανίζεται στις 6 Νοεμβρίου του 1900 σε εφημερίδες της εποχής, και κοιτάξτε τους περίεργους τίτλους: Εμπρός, Σκρίπ, Σφαίρα. Δεν ήταν αυτές που έχουμε σήμερα. Μερικές ήταν βεβαίως. Η πρώτη αναφορά που τουλάχιστον βρήκα εγώ τώρα τελευταία για την ανέκτηση του μηχανισμού του ίδιου φαίνεται να είναι στις 15 έως 24 Ιουλίου του 1901. Το συμπεραίνω αυτό γιατί στις 15 Ιουλίου το ανακοινωθέν ήταν ότι έχουμε πολύ κακό καιρό, αλλά οι δίτες κατάφεραν και ανέσυραν μερικά αντικείμενα και απαριθμεί κάποια αντικείμενα και μικρά χάλκινα ευρήματα. Και μία εβδομάδα αργότερα, όταν οι αρχαιολόγοι προφανώς είχαν προσπαθήσει να τα κοιτάξουν, αναφέρεται ότι ανεσύρθη ενεπίγραφος πλάξ. Όπως μου είπαν οι συνάδελφοί μου στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, ενεπίγραφος πλάξ στα ευρήματα του αναβαγίου των Αντικηθήρων δεν υπάρχει. Επομένως, πολύ πιθανό να ήταν αυτή η πρώτη η ανακάλυψη, η ανέλκυση μάλλον του μηχανισμού των Αντικηθήρων, των θεραπευμάτων. Τέλος, βεβαίως, να πούμε ότι αναγνωρίστηκε ότι ο μηχανισμός των Αντικηθήρων ήταν ένα αστρονομικό όργανο όταν ο τέος τότε υπουργός του Ήρων Στάις είχε αντικατασταθεί εντωμεταξύ, γιατί αυτός είχε διατάξει, όπως ακούσατε, την πρώτη ανάλυη ανασκαφή. Επισκεπτόμενος ίσως τον εξάδερφό του Βαλέριο Στάι, Κυθύριη αυτή βεβαίως, βλέπει κάποια θράσματα τα οποία είχαν μέσα γρανάζια και γράμματα. Τα γρανάζια δεν του λέγανε τίποτα, γιατί πρώτη φορά δεν υπήρχαν γρανάζια αυτή τη εποχή μέχρι τότε. Κανείς δεν ήξερε πως υπήρχαν. Τα γράμματα όμως ήταν σημαντικά για να βρούμε την ημερομηνία κατασκευής του μηχανισμού. Έτσι λοιπόν αυτό διαιρείται στις εφημερίδες, αρχίζουν και γράφουν άρθρα οι εφημερίδες, άρθρα σημαντικά
όπως αυτό του κ. Βορώνου, του αρχαιολόγου του Βορώνου που ανέφερε ο κ. Κακαβάς, στο οποίο ο Περικλής Ρεδιάδης, αντιπλήρχος και γνώστης ναυτικών οργάνων, ναυσιπλοείας ή όχι, έγραψε ένα αρκετά εκτενές άρθρο περιγράφοντας τα θράψματα και ίσως και λίγο τη λειτουργία τους. Ο Ιωάννης Θεοφανίδης προσπάθησε να αναπαραστεί στο μηχανισμό το 1929, εδώ βλέπετε τον ανιψιό του, τον εγγονό του, πάλι Ιωάννη Θεοφανίδη, ο οποίος υπερήφανος μας δείχνει τι είχε προσπαθήσει να κατασκευάσει ο παππούς του. Ο Derek Tesora Price, Βρετανός υπήκος, ο οποίος δούλευε στο Yale University στην Αμερική, μαθαίνει από τις δημοσιεύσεις ότι έχει βρεθεί σε ένα ναυάγιο ένα αντικείμενο που έχει γρανάζια. Αυτός γνώστης καλός της φυσικής, της φιλοσοφίας, αλλά και των αρχαιοτήτων, γιατί είχε κάνει πολλές έρευνες, μεταξύ των οποίων μάλιστα αυτός έχει προτείνει την ύπαρξη του υδραυλικού ρολογιού που υπάρχει στον πύργο των Ανέμων. Έρχεται στην Ελλάδα, συνεργάζεται με τον Χαράλαμπο Καράκαλο από τον Δημόκριτο. Ο Χαράλαμπος φτιάχνει μαζί μία συσκευή ακτίνοχη, σκληρών ακτίνοχη ή ακτινογάμμα, δεν είμαστε σίγουροι, ραδιογραφίες τα ονομάζανε, και παίρνουν τις πρώτες ακτινογραφίες, όχι τομογραφίες βεβαίως, του μεγάλου θαύματος αλλά και των υπολείπων. Και ανακαλύπτει 27 γρανάζια σε αυτό το ένα θαύμα, το οποίο έχει διαστάσεις περίπου 16 και 15 εκατοστά. Ο Derek Tesora Price επιστρέφει, μελετάει τον μηχανισμό, γράφει ένα βιβλίο το οποίο το ονομάζει Gears of the Greek, το μεταφράζει ο κύριος Οικονόμου, ο αείμνηστος Νίκος Οικονόμου, καθηγητής φυσικής στο Αριστοτέλειο, γρανάζια από τους Έλληνες, και έτσι ξαφνικά αρχίζει μια εντυπωσιακή μελέτη του μηχανισμού των αντικειθήρων και βεβαίως γίνεται γνωστός από τα αντίγραφα τα οποία είχαν φτιαχτεί τότε, όπως αυτά τα οποία υπάρχουν στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο και στο Νόησις, στο Τεχνικό Μουσείο Θεσσαλονίκης. Αυτά παρακαλώ προσέξτε ότι στην πίσω πλευρά του μηχανισμού δείχνουν ομόκεντρους κύκλους. Αυτό είχε θεωρήσει ο Πράις πως είχε βρει, ξέρουν πως δεν ήταν σωστό. Για την ανασκαφή του Κουστό αναφερθήκα, έχετε ήδη ακούσει. Το μόνο που ήθελα να αναφέρω είναι ότι νομίσματα από την Πέργαμο και άλλες πόλεις αριθμίστατης, κάποια τετράδραχμα, αν κατάλαβα καλά, από την Πέργαμο, είναι αυτά τα οποία έδωσαν την ημερομηνία που κατασκευάσει ο μηχανισμός μεταξύ του 150 και 100 π.Χ. με αρκετά μεγάλη ασφάλεια. Το γράμμα π, το οποίο το γράφουμε με συμμετρικά ποδαράκια εμείς, στο μηχανισμό είναι το δεξί ποδαράκι, είναι μικρότερο, κοντύτερο και έχει ένα κατσουνάκι. Αυτή η γραφή του π δεν εμφανίζεται μετά το 100 π.Χ. Και άλλα, δηλαδή το μη, πως έχουν ακρέμονες και άλλες τέτοιες. Αυτά μας είπαν οι επιγραφολόγοι. Την σκητάλη παίρνει ο Ρόμπερτ Μόριτς στην Αμερική πάλι, αλλά και εμπλέκεται και ο Μάνος Ρουμελιώτης από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας εδώ, στην πόλη μας, ο οποίος τότε, πριν μπει μέσα ο επόμενος μελετητής του μηχανισμού, φτιάζει τις πρώτες απεικονίσεις, τις πρώτες προσομοιώσεις του μηχανισμού, και αυτές μπορείτε να τις κατεβάσετε κι εσείς, αν βάλετε τη λέξη Ρουμελιώτης αντικήθυρα, μπορείτε να τις κατεβάσετε, τα πάντα λειτουργούν και απλώς να ζουμάρετε ή μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, να τον γυρίσετε ανάποδα, να κοιτάξετε το μηχανισμό, τα γρανάζια του, τα έχει βάλει με διαφορετικά χρώματα για να μπορεί κανείς να τα διαβάζει εύκολα. Ο Μάικλ Ράιτ και ο Άλαν Μπρόμλι συνεχίζουν. Ο Άλαν Μπρόμλι πέθανε δυστυχώς νωρίς. Ο Μάικλ Ράιτ βρίσκεται εδώ μπροστά από την είσοδο του Νόησις και κρατάει το μοντέλο που έχει κατασκευάσει, το οποίο αυτή τη φορά στην πίσω πλευρά έχει σπήρες και όχι ομόκεντρους κύκλους. Επίσης, ομοιώματα έχουν κατασκευαστεί με την καινούργια πλέον γνώση, όπου ο Κριάρης Πανσχάρη, ένας μαθηματικός στην Αθήνα, έχει φτιάξει αρκετά και βεβαίως και το Πανεπιστήμιό μας, πιστεύω μάλιστα αυτή τη στιγμή πως τα καλύτερα τα οποία κυκλοφορούν στον κόσμο αυτή τη στιγμή είναι αυτά τα οποία έχουμε κατασκευάσει, κυρίως απλώς επειδή είναι τα τελευταία που κατασκευάστηκαν και περιέχουν την πλέον σύγχρονη γνώση για τον μηχανισμό των αντικειθήρων. Το 2001 δημιουργείται μια διεπιστημονική και διεθνής ομάδα
η οποία ξεκινάει με τη βοήθεια ενός χορηγού από τη Μεγάλη Βρετανία, τη νέα ενάλια ανασκαφή. Ο Μάικ Έντμους στο κέντρο με το καπελάκι, ο Τόνι Φρίχ από την Αγγλία επίσης, από τη Λονδίνο, ο Μάικ Έντμους είναι από την Ουαλία, ο ξενοφώνος ο Μουσάς και ο Γιάννης Ολιτσάκης, γιος του Ευτύχη, και ο υποφαινόμενος ήταν οι πρώτοι οι οποίοι έφτιαξαν τη λεγόμενη ομάδα, το βασικό γκρουπ της ομάδας των ανοικητήρων. Οι αρχαιολόγοι Έλενα Μάγκου και Μαρία Ζεφυροπούλου αμέσως μετά που πήραν την άδεια μπήκαν στην ομάδα μας, και ο Μένος ο Τσελίκας από το Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τραπέζης, ο οποίος είναι παλαιογράφος και έτσι μας βοήθησε πάρα πολύ στην ανάγνωση των επιγραφών. Η μεγαλύτερη ερευνητική ομάδα που υπάρχει στον κόσμο αυτή τη στιγμή είναι του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, η οποία κινείται γύρω από την διδακτορική διατριβή εκείνη του μέχρι τώρα. Τώρα έχει μόλις τελειώσει η διδακτορική διατριβή της Λίνας Αναστασίου. Είναι η πρώτη διδακτορική διατριβή για τον μηχανισμό των ανοικητήρων διεθνώς. Αλλά έχουμε και άλλους βεβαίως στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, που τους βλέπετε εδώ πέρα. Μεταξύ αυτών είναι ο Αλέξανδρος Μπασιακούλης που ανέφερε προηγουμένως, η Μαριάννα Αρισταθίου, ο Βαγγέλης Οτσολής και βεβαίως ο δίτης μας, ο κύριος Τούρτας. Τα φράγματα τα έχετε ήδη δει, να σας δείξω όλα τα φράγματα μαζεμένα. Σημαντική είναι η ανακάλυψη στα υπόγεια του μουσείου του φράγματος F από την Έλλη Ζαφυροπούλου, και με τα γράμματα τα οποία έχουν τα φράγματα χρονολογείται ο μηχανισμός. Η αναπαράστασή του παίρνει κάπως έτσι. Η μπροστινή πλευρά έχει δύο ομόκεντρες κλίμακες, η πίσω πλευρά έχει δύο σπήρες, δύο υλικοειδείς σπήρες. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε με αυτή τη βασική γνώση. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε εδώ είναι να ψάξουμε να βρούμε τι καινοτόμες τεχνικές θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε. Στο New Scientist, το οποίο το παίρνουμε συνδρομητής, είχαμε δει για μια τεχνική του Tom Maltz-Bender από την Hewlett Packard τότε στο Palo Alto της Αμερικής. Του γράψαμε, ήρθε ο Tom, μας έφερε αυτόν τον κλωβό, τον ημισφαιρικό κλωβό. Στον άπειρα του κλωβού υπάρχει μια φωτογραφική μηχανή, ήταν μια Nikon 6 MP, δηλαδή κάτι πολύ σπουδαίο για τα σημερινά δεδομένα. Στην αιστεία της μηχανής τοποθετείται το θράσμα, εδώ βλέπετε το θράσμα A, και στο υπόγειο του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου σβήνουμε το φως και αρχίζουμε τη φωτογράφηση. Αν βλέπετε κάποια ασπράκια που φαίνεται πολύ καλά, είναι ωραίος ο προβολέας που διαθέτει, μέσα εκεί πέρα, εδώ πέρα, δείξω να κάνω το mouse, αν βρω το mouse, εδώ πέρα είναι αυτά, είναι λαμπίτσες σαν ποδηλάτου, όχι μεγάλης ισχύως, 50 εξ αυτών. Πατώντας ένα enter στο laptop που το βλέπετε πίσω από το κεφάλι της κοπέλας, ανάβει το πρώτο λαμπάκι, παίρνουμε μια φωτογραφία, το δεύτερο λαμπάκι, δεύτερη φωτογραφία, 50 λαμπάκια, 50 φωτογραφίες, ούτε η κάμερα κινήθηκε, ούτε το θράσμα. Τι διαφορά έχει μια φωτογραφία από την άλλη? Είναι η ένταση του φωτισμού, αν από ένα πίξελ ήταν μακρύτερα μία λαμπίτσα ή όχι, και η διεύθυνση. Έχοντας φτιάξει ένα αλγόριθμο για παιχνίδια παιδιών βίντεο, ο Tom μας έδωσε τη δυνατότητα να μελετήσουμε την επιφάνεια όλων των θρασμάτων με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Μια εξαιρετική φωτογραφία από τον κύριο Ξενικάκη στο μουσείο